Έρχονται καινούργιες ταυτότητες, Μάκη, για πες μας. Έρχονται καινούργιες ταυτότητες. Σε 2 χρόνια περίπου θα τις έχουμε όλοι οι Έλληνες πολίτες. Η αρχή γίνεται με τους αστυνομικούς, οι οποίοι θα τις πάρουν πρώτοι και μετά θα ακολουθήσει σε όλους εμάς. Να σας πω, θα μας τις δείξει ο κ. Καμπέρης, είναι ταξιάρχος και διευθυντής της Διεύθυνσης Διαβατηρίων της Ελληνικής Αστυνομίας. Θα μας τις δείξει. Να σας πω μόνο ότι είναι τρισδιάστατες και μοιάζουν με επιστοτική κάρτα. Κύριε Καμπέρη, γιατί έγινε αυτή η αλλαγή, για πείτε μας. Εγώ θα πω ότι ήρθαν οι αστυνομικές ταυτότητες, ήδη δώσαμε στον αρχηγό μας, ήδη εφοδιάσαμε το προσωπικό, συνεχίζουμε, θα τυπώσουμε γύρω στις 55.000. Φτιάξαμε τις καινούριες ταυτότητες έτσι ώστε να πληρούν τις προδιαγραφές, τις ελάχιστες προδιαγραφές ασφαλείας, οι οποίες απαιτούνται για να είναι ταξιδιωτικά έγγραφα και βέβαια για να είναι ασφαλείς, για να μπορούν να γίνονται συναλλαγές. Τα φώτα και έχετε από πάνω αυτό το φωσφορίζον για να φανεί. Είναι κρυφό μέτρο ασφαλείας που φαίνεται μόνο κάτω από την επίδρευση του φωτός του UV. Αν δείτε και από την πίσω την πλευρά έχει άλλα μέτρα ασφαλείας, μεταξύ των οποίων είναι η φωτογραφία, η ημερομηνία γέννησης και διάφορα άλλα πράγματα. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Καμπέρη, να σας ρωτήσω κάτι. Αυτή την κάρτα θα την περνάνε μέσα, αυτή θα την περνάνε όπως περνάνε τις πιστωτικές κάρτες. Κοιτάξτε, αυτή η ταυτότητα... Γιατί είδα, συγγνώμη λίγο, στην Αγγλία να περνάνε το διαβατήριό μου κλακ μέσα από ένα σύστημα. Σωστά, γιατί έχει η ζώνη MRZ, την οποία διαβάζει το μηχάνημα. Δηλαδή είναι μηχανικώς αναγνώσιμη ζώνη. Το ίδιο ακριβώς έχει στο κάτω σημείο, αν παρατηρήσετε, και η κάρτα μας. Διαβάζεται δηλαδή μηχανικώς. Το φακέλωμα γίνεται κατευθείαν. Όχι, δεν χρειάζεται να γράφουμε πια. Έτσι κι αλλιώς. Να σας πω, κύριε Καμπέρη, τώρα αυτό θα δημιουργηθεί πάλι όλη αυτή η μεγάλη αναστάτωση στα αστυνομικά τμήματα. Να καθυστερήσουμε, να τις αλλάξουμε. Πώς θα γίνει αυτή η διαδικασία? Σας είπα από την αρχή ότι αυτά που βγάζουμε τώρα αφορούν αποκλειστικά τους αστυνομικούς. Δεν είμαστε ακόμη έτοιμοι για τις ταυτότητες των πολιτών. Πότε θα Βέβαια, αυτή η ταυτότητα είναι ένας προάγγελος, αλλά θα πρέπει να φτιαχτούν κάποια μέτρα ασφαλείας. Θα πρέπει να πληρούν κάποιες προδιαγραφές. Αυτή τη στιγμή δεν είναι έτοιμα. Ξεκινήσαμε με τις δικές μας ταυτότητες, διότι είχαμε πολλά παράπονα ότι δεν μπορούσαμε να ταξιδέψουμε στο εξωτερικό στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξεκινήσαμε με αυτή, όπως επίσης πριν ένα χρόνο, αν θυμάστε, φτιάξαμε και τη νέα άδεια οδήγησης. Να σας τη δείξουμε, την έχει φέρει ο κ. Καμπέρης. Είναι και αυτή η άδεια οδήγησης, δεν την ξέρω. Αυτή η ταυτότητα θα αντικαταστήσει, συγγνώμη, αυτή η ταυτότητα η καινούργια που λέτε θα αντικαταστήσει και το διαβατήριο. Στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το διαβατήριο. Και η άδεια οδήγησης, όπως βλέπετε, πέραν των εμφανών, έχει και αφανή μέτρα ασφαλείας. 3 επίπεδα ασφάλειας. Να σας πω, κύριε Καμπέρη, κάτι. Ναι. Συνελήφθην στο Μιλάνο και πλήρωσα πέναλτι 60 ευρώ, διότι στο δίπλωμα οδήγησης δεν ήταν γραμμένο στα αγγλικά το επώνυμό μου. Εμείς εδώ και βεβαίως. Πράγμα για το οποίο δεν έχω καμία εγώ απολύτως καμία. Το δίπλωμα οδήγηση δεν έλεγε. Τι έλεγε Μανώλης μόνο? Μανώλης Αναστάκης. Δεν το έλεγε στα αγγλικά και με γράψανε για αυτό το λόγο. Εδώ και λέω με συγχωρείτε, δεν ήταν διεθνές αυτό. Διεθνές το κόκκινο έχω, το καινούριο. Το τρίπτυχο, έχετε το παλιό, το τρίπτυχο. Αυτή τη στιγμή βγάζουμε σε μέγεθος IDU. Ναι, αλλά όταν το βγάλατε όμως, με πιάσανε μετά από ένα μήνα. Δεν με πιάσαν τώρα. Πότε, όχι, εμείς το βγάλαμε αυτό, το τυπώσαμε στις 19 Πρώτου 2009. Όχι, τώρα... άλλο σας λέω, το τρίπτυχο το παλιό που είχα, στο εξωτερικό πλήρωσα 60 ευρώ πρόστιμο, γιατί δεν είχε αγγλικά το όνομά μου. Τι διεθνές δίπλωμα ήταν αυτό? Ναι, ήταν το παλιό, το οποίο δεν ήταν σύμφωνα με την καινούργια οδηγία του 2006. Εμείς συμμορφωθήκαμε με την οδηγία του 2006 και το δίπλωμα αυτό έχει τα πλήρη στοιχεία και στην αγγλική. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Καμπέρη. Θέλω να σας πω ότι θα ζητήσουμε από τον Υπουργό να σας κρατήσει αυτή την υπηρεσία, γιατί τραβήξατε όλη αυτή τη μεγάλη αναστάτωση με τις ταυτότητες και τα διαβατήρια. Και ευχαριστούμε πολύ και ως δημοσιογράφοι και γενικότερα να είστε και τις καινούργιες ταυτότητες για να μπορέσετε να εξυπηρετείτε τον κόσμο. Να είστε καλά, θα μου επιτρέψετε να σας θυμίσω ότι ήμασταν στο 2006 τότε με το μεγάλο χαμό που ήμασταν επάνω μια Κυριακή και προσπαθούσαμε να εξηγήσουμε στον κόσμο και να βοηθήσουμε, και θεωρώ ότι πετύχαμε κατά ένα μεγάλο μέρος. Είναι τιμή για τη χώρα μας και για την Σημασία έχει να μειωθεί η γραφειοκρατία και στα αστυνομικά τμήματα, κύριε Καμπέρη, το ξέρετε πολύ καλά. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.